Καλημέρα, καλησπέρα. Ονομάζομαι Αποστολή Κατσακιόρη και αυτή είναι οι Ανερχόμενοι Αστέρες. Σε μια δημιουργικά φρικιαστική συνέντευξη, καλεσμένοι μας είναι ο Σάββας Παριανός και ο Μιχαήλ Εφραίμ Τσουμπός. Είμαι ο Σάββας. Τι λες εδώ? Ωραία, συγγνώμη. Είμαι ο Μιχαήλ Εφραίμ. Είμαι ο Σάββας. Είμαστε οι Brothers Squared. Είμαστε 19 χρονών Ερχόμαστε από την Τίνο και σπουδάζουμε στην Αθήνα. Ασχολούμαστε με τη μουσική Το θέατρο και τον κινηματογράφο. Καλημέρα, παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα. Καλημέρα. Το πιο άβολο πράγμα. Είναι εξαιρετικό αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Πώς μου είστε, εντάξει, το βρήκατε το δρόμο εύκολα? Πέρασαμε ένα ταξιδάκι, φτάσαμε ωραία καλά. Σας σταμάτησαν και οι αστυνομίες? Ναι, Περάσατε Με μία... σταμάτησε. δεν σταμάτησα. Εσένα σταμάτησαν. Νόμιζα ότι είπες ότι και εσένα σταμάτησα. Εγώ τους είδα απλώς έξω από το παράθυρο του Ναι. λεωφορείου. Τίποτα, εντάξει. Και ο Οδυσσέας έφτασε στην Ιθάκη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ πέρα με αυτή την υπέροχη ομάδα μπροστά και πίσω από τις κάμερες. Εννοείται. Ευχαριστούμε. Ένα χειροκρότημα για την ομάδα πίσω από τις κάμερες και μπροστά από τις κάμερες. Έλα. Ξεκινήσαμε λίγο απότομα γενικά από όσο λέτε εσείς, έτσι, γιατί εγώ πάντα έτσι ξεκινάω. Πολύ δυναμικά, πάρα πολύ όμορφα. Εσείς- Μπράβο, Λιάννα. Σας αρέσει η κολοκύθα, την έχετε εκτιμήσει? Αρχικά είμαστε theme Halloween. Είμαστε Είμαστε να το Team πούμε. Halloween Special Το Edition, οποίο- σοφιστές, ανερχόμενοι αστέρες. Τρελαίνομαι. Και να το πω τώρα. Πες το. Ότι με τα παιδιά γνωριστήκαμε σε αποκρεάτικο πάρτι. Εννοείται αυτό. είναι Άρα το βασικό. όλα είναι συγκινητικά. Όλα μιλάνε στην ψυχή μας. Όλα μιλάνε στην ψυχή μας και η Λιάννα. Εννοείται. Η Λιάννα Λιάννα φωνάζει. φοράει μικρόφωνο. Ελπίζω να μην μικροφώνησε. Καλή δύναμη στην Νικόλ στο μοντάζ. Εσείς γενικότερα ασχολείστε με πάρα πολλά. Ασχολείστε με θέατρο, με μουσική, με κινηματογράφο. Θέλω να μου πείτε πού μπορούμε να δούμε κυρίως τη δουλειά σας. Δηλαδή social ή οτιδήποτε. Επειδή έχουν έρθει κάποια project τα οποία δεν έχουν ανέβει ακόμα και επειδή έρχονται κι άλλα, με τον καιρό θα ανέβει η δουλειά μας. Μέχρι τότε, για να υπάρχει μια επαφή με το τι θα γίνει και το τι έχει γίνει, μπορείτε να μας βρείτε στα social, όπου θα έρθουν όλα εκεί πέρα οι ανακοινώσεις. Αν όλα πάνε καλά, θα ανεβάσουμε, πιστεύω, και ένα άλμπουμ με κάποια τραγούδια από μια παράσταση που έγινε πέρυσι. Θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Και φέτος θα γίνουν ακόμα κάποια πράγματα που θα ανέβουν και αυτά. Θα μας βρείτε στα social, τα έχουν τα παιδιά από κάτω και εκεί πέρα θα τα δείτε όλα. Εξαιρετικά πολύ. Και σοφιστές ακολουθήστε και στο TikTok, όχι μόνο στο Instagram. Με zero. S0 φιστές. Παιδιά, επειδή εμείς σας γνωρίσαμε μαζί, έτσι, πηγαίνετε πακέτο, σαν τους χιώτες, δυο-δυο. Ποια είναι η σχέση μεταξύ σας? Αδελφική θέλω. Εντάξει. Αρχικά και οι δύο μεγαλώσαμε στην Τίνο, αν δεν έχει αναφερθεί πουθενά. Είμαστε παιδικοί φίλοι, θα έλεγε κανείς, από το γυμνάσιο. Και η πορεία μας στην τέχνη μπορούμε να πούμε ότι ξεκίνησε μαζί, στο σοβαρό κομμάτι. Εντάξει, υπήρχαν τα σχολεία, ο Μιχαήλ είναι και από μουσική οικογένεια, θα το πει και μετά. Είσαι από μουσική οικογένεια. Ασχολείται και ο μπαμπάς μου με τη μουσική, αλλά δεν ήταν ότι αυτό με έφερε κατευθείαν στο ότι πρέπει να ασχοληθώ και εγώ με τη μουσική. Απλώς είχα έτσι μια παραπάνω. Εξοικείωση με το Ναι, αντικείμενο. ίσως. Αλλά οι πορείες σας ήταν διαφορετικές μέχρι ένα σημείο. Ως παιδιά, ναι, αλλά δεν ήταν κάτι σοβαρό. Όταν ξεκινήσαμε κι εμείς να συνειδητοποιούμε το πόσο μας αρέσει και να είμαστε πιο ενεργοί με το συγκρότημα που φτιάξαμε, θα μιλήσουμε γι' αυτό. Ποιο συγκρότημα να πούμε, γιατί εγώ βρήκα το όνομά σας σε πάρα πολλά project. Ναι. Με μια έρευνα που έκανα που δεν ήταν τόσο ταχύ όσο θα ήθελα. Βρήκα το όνομά σας σε Ερέτο, Λατέρνα Μάτζικα, Brothers Squared, Τινομερίτες, ό,τι άλλο έχετε να πούμε. Όλα αυτά. Αυτά είναι κάτι. Το Ερέτα είναι το αρχικό όνομα. Αρχικό. Αυτό που κρατήσαμε ως αρχικό, από παλαιότερα, δηλαδή από εκεί που ξεκινήσαμε το συγκρότημα. Να πούμε και με ποια άλλα παιδιά είστε επίσης για να. Ναι, εννοείται. Βέβαια. Λοιπόν, είναι η Αδριανή μας, η οποία είναι η φωνάρα μας, όχι μόνο η φωνή μας. Φωνάρα το κορίτσι. Αν μπει απόσπασμα βασικά από το τραγούδι που φτιάξαμε πέρυσι για την Αντιγόνη, θα ακούσετε και την Αδριανή στο βίντεο. Είναι ο Γιάννης μας. Ο Γιάννης πρέπει σίγουρα να έρθει εδώ πέρα, είναι πρώτη ηλικίου και παίζει εξαιρετικά drums. Είναι στο μουσικό σχολείο Αλήμου. Είναι στο μουσικό Α, σχολείο ωραία. Αλήμου. Και Είναι. παίζει στο σχήμα Τέκετζίδες, οι οποίοι εμφανίστηκαν στο Καλιμάρμαρο 2 φορές με τον Ναι, ναι, Ταλάρα. ναι. Αυτός είναι ο Γιάννης μας ο drummer.
Και είμαστε σε μια νέα συνεργασία σιγά σιγά λογικά με πλήκτρα. Θα δούμε πώς θα πάει. Με πλήκτρα, τι λέτε τώρα. Ναι. Αλλά είμαστε, ο Σάββας είναι η κιθάρα, μπάσο εγώ, φωνή Αδριανή που είπαμε και ο Γιάννης θα την πανά μας. Άρα λοιπόν, είπαμε αυτή είναι αυτό. η Lanterna Magica. Για το όνομα αυτό, για να το τελειώσουμε, είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Ωραία. Όπου αλλάζουμε όνομα. Εννοείται. Το αρχικό όνομα είναι το Ερέτο. Μμμ. Όπου με αυτό εμφανιστήκαμε κιόλας όσες φορές βρήκες εσύ στο παρελθόν. Βρήκα πως εμφανιστήκατε και στο Μάνεση. Ήσασταν πάρα πολύ. Ήσασταν παιδάκια! 16 χρονών! Ναι. Δεν είναι. Δεν ξέρω, δεν νιώθετε μία συγκίνηση όταν το σκέφτεστε. Επειδή χθες σας το ζήτησα και μου λέτε «Α, έκανες το αναδρομή στο παρελθόν», εννοείται πως Κλάμα, ναι. Πώς νιώσατε τότε? Εντάξει, όλοι εκεί ήμασταν, έτυχε, μίλησα εγώ, μου δώσαν εκείνη τη στιγμή το μικρόφωνο. Είχαμε πάει στο κέντρο Τινιακού Πολιτισμού, εκεί πέρα ήταν αρκετά ωραία. Είχαν έρθει, τραβούσαν κάμερα, μιλούσαν απευθείας, ας πούμε, με το κοντρόλ εκεί πέρα. Ήταν. Περίεργο. Ωραίο, ναι, εντάξει. Όχι, περίεργο γιατί. Ήταν ωραίο σε εμπειρία, σίγουρα. Βασικά είναι αφηρημένο. Δεν θα έλεγα ότι όταν κοιτάμε πίσω στο συγκρότημα μας έρχεται μια τέτοια στιγμή στο μυαλό. Δηλαδή, περισσότερο όπως είπες για τη συγκίνηση κτλ. Είναι πάρα πολύ όμορφο που θυμόμαστε το όταν κάναμε πρόβες. Δηλαδή, η φάση ήταν τότε ότι τελειώναμε σχολείο, είχε καραντίνα τότε. Πεταγόμασταν να κάνουμε μια προβίτσα, μετά κάναμε και άλλη πρόβα, μετά και άλλη πρόβα. Είναι μια εμπειρία τώρα να κάνουμε ένα flashback στην καραντίνα. Ένα story time. Ωραία, για να το έχουμε. Ένα story time λοιπόν. Είναι καραντίνα και θέλουμε εμείς να ανεβάσουμε ένα τραγούδι. Το οποίο υπάρχει και στο. Είναι το Guilty, θα μιλήσουμε μετά. Ναι. Το οποίο εμείς ήμασταν, εγώ ήμουν τρίτη γυμνασίου, ο Σάββας ήταν πρώτη ηλικίου και εμείς έτσι νιώθαμε τέρμα gangsters γιατί είχε περάσει η ώρα η περασμένη κυκλοφορίας. Και εμείς γυρνούσαμε από την ηχογράφηση. Τώρα μιλάμε κατάσταση ότι στέλνεις μήνυμα 6, ας πούμε, και δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις και μετά τις 9. Δηλαδή είμαστε στη χειρότερη φάση της καραντίνας. Ναι. Και πηγαίναμε στο σπίτι του καθηγητή μας τότε στο γυμνάσιο της μουσικής, που του είχαμε ζητήσει χάρη, ας πούμε, ναι, κύριε Ξανθέ. Χαιρετίσματα στον κύριο Ξανθό. Ναι. Κύριε Ξανθέ, χαιρετίσματα. Και ηχογραφούσαμε εκεί πέρα το πρώτο μας τραγούδι, που ήταν και η πρώτη σύνθεση ever που κάναμε. Και με το συγκρότημα και γενικά. Και ήταν. Το μακρινό 2021. Ξέρω εγώ να είναι 9 και 5 και να τρέχουμε να γυρνάμε σπίτι. Νιώθαμε, ας πούμε, ότι θα ακούσουμε το περιπολικό από μακριά να κυνηγάει. Κάνατε και ένα βίντεο κλιπ. Είδα και το βίντεο κλιπ. Κάναμε 2. 2. Αλλά το ένα είναι στο dark web, δεν το έχουμε. το βάλαμε σε ιδιωτικό link, αλλά άμα θέλετε μπορείτε να μας το βρείτε. Αλλά το πρώτο βίντεο κλιπ που κάναμε για τον Guilty πάλι ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Ασχέτως που τώρα το κοιτάμε και λέμε ότι πω παιδάκια και πω η σύνθεση και όλα αυτά, όλοι κάνουμε αυτά τα πράγματα. Ήταν τόσο όμορφα γιατί πήγαμε σε ένα μαγευτικό μέρος. Για να το γυρίσουμε, πήγαμε στο λατομείο πράσινου μαρμάρου στην Πίνο. Ήταν αλήθεια φανταστικά. Είχαν drone, είχαν παραγωγή, ρε παιδί. Ναι, γιατί ήταν ωραία σκηνοθετικά αυτή η δουλειά, επειδή το παρακολούθησα. Για τότε για εμάς, αλήθεια, νιώθαμε. Δεν ξέρω πώς να σου πω. Αλλά επειδή ήμασταν παρέα, ξέρεις, δεν ήταν αυτό το απρόσωπο. Και να ανεβαίναμε σε μπουλντόζες εκεί πέρα. Παιδιά, ήταν ένα μέρος στο οποίο πρέπει να κάνουμε ταινία εκεί πέρα μια μέρα. Είναι, φανταστείτε, σαν να είσαι ένα τεράστιο μάρμαρο από πίσω. Τέλος πάντων. Αλλά κοιτάμε πίσω για το συγκρότημα για να μπει και ένα κλείσιμο. Και νοσταλγούμε πάρα πολύ γιατί ήταν όλα πιο απλά τότε, ας πούμε. Ήταν και η ηλικία μας που ήμασταν ηλικιόπαιδα, ας πούμε. Αλλά τώρα στην Αθήνα. Άλλες έννοιες, άλλα τέτοια, δεν έχει και καραντίνα, δεν έχει βίντεο κλιπ. Αλλά σκεφτείτε ότι επειδή είναι κάτι το οποίο για σένα από δεύτερα γυμνασίου, ας πούμε, πάνω κάτω για όλους. Και για τον Γιάννη τότε από δημοτικό. Ότι πώς είναι στιγμές τώρα ηλικιακά, όπως μεγαλώνουμε, που έχουμε αλλάξει και εμείς ως άνθρωποι. Και βλέπεις δηλαδή, ότι έχουν περάσει και ο τρόπος σκέψης μας από τόσο διαφορετικά στάδια. Μέχρι το συγκρότημα. Αυτό είναι το συγκινητικό. Από όσο έλεγες τότε, επειδή εσύ μίλησες στην εκπομπή, επαναφέρω, είπες ότι δεν είστε σίγουροι τι θέλετε να ακολουθήσετε στο μέλλον. Και όντως, μετά από 3,5 χρόνια εξακολουθείτε και ασχολείστε με την τέχνη. Δηλαδή, μπορεί όχι τόσο σαν συγκρότημα, αλλά έχετε καλλιτεχνικές ανησυχίες. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε, κάνετε και μουσική επένδυση στο θέατρο, ασχολείστε και με τα ταινιάκια που βγάζετε. Δεν είναι πως σταματήσετε να ασχολείστε αφού πέρασε η φάση του λυκείου και επανήλθετε σε κανονικούς ρυθμούς. Κοίταξε, δεν θεωρώ ότι δεν ξέραμε ότι θέλουμε να ασχοληθούμε με αυτό. Αλλά ήταν λίγο διπλωματική απάντηση, τώρα να εκτεθούμε. Διπλωματική απάντηση λόγω τηλεόρασης, ειλικρινά. Ξέρω εγώ, ναι, ότι πάμε σχολείο, ας πούμε. Δεν είναι ότι, ξέρεις, δηλαδή θέλουμε, θα δώσουμε πανελλήνιες, ξέρεις, τέτοια. Δυστυχώς είναι πιο πολύ κοινωνικό προφίλ, κοινωνικά ζητήματα, ας πούμε, που τα απασχολούν. Ότι έπρεπε να φανούμε λίγο πιο συνετοί. Είναι λίγο λάθος. Δεν πιστεύω ότι δεν ξέραμε γενικότερα ότι θέλουμε αυτό.
Επειδή μίλησα πάντως, αυτό είναι που το κατεύθυνε τότε. Άρα νιώσατε τότε αυτό το της κοινωνικής πίεσης, ότι ας έχω και κάτι άλλο, ας μην πω τώρα ότι θα ασχοληθώ μόνο με αυτό. Ότι τέλος όλα στη ζωή μου. Αυτό, Ναι, τώρα τότε. εσάς σας πέρασε από το σπίτι γενικά, από εξωτερικούς παράγοντες ή μόνοι σας είχατε την ανάγκη να πείτε ότι ας έχω ένα πλάνο δεύτερο, σε περίπτωση που δεν δουλέψει όλο αυτό? Κοίτα, γενικά, δεν είναι ότι είχαμε νιώσει κάποια πίεση. Ευτυχώς δηλαδή και όλα τα σπίτια μας και όλοι και οι καθηγητές μας, τολμώ να πω, ας πούμε, στηρίζαν αυτό που κάναμε. Και είναι και χαρούμενοι και όλα αυτά και τους ευγνωμονούμε κτλ. Αλλά πάντα θα πει κάποιος κάτι άμα θες να ασχοληθείς με ένα καλλιτεχνικό μέρος. Θεωρώ ότι και ο Σάββας όταν μπορούσε να απαντήσει ειλικρινά, θα έλεγε ότι δεν μπορεί να μας φανταστεί να κάνουμε κάτι άλλο στο μέλλον. Ναι. Και ο Γιάννης και η Αδριανή και εγώ. Εμείς σπουδάζουμε, ας πούμε, ο Γιάννης θα σπουδάσει και εκείνος, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος, ας πούμε, να καταλήξει λογιστής και να παρατήσει την τέχνη. Κατάλαβες, δηλαδή. Εννοείται. Πιστεύω μέχρι να πεθάνουμε θα κάνουμε αυτό το πράγμα, ό,τι και να κάνουμε. Δεν είναι... Πολύ αισιόδοξο. Κοίταξε. Ταφή ή καύση? Halloween. Εντάξει. Εντάξει, εγώ σπουδάζω φιλολογία τώρα. Η Αδριανή σπουδάζει αρχαιολογία. Δεν έχει να κάνει, είναι ότι. Δεν έχει να κάνει. Σπάω κάπως το χρόνο μου. Δηλαδή, εγώ αυτό που λέω είναι ότι για μένα αυτό που σπουδάζω είναι χόμπι και μουσική, κατάλαβε, τα καλλιτεχνικά είναι πρώτο. Καλό. Γιατί λένε, ξέρεις, συνήθως λένε εντάξει, μουσική για χόμπι. Όχι, για μένα είναι το ανάποδο. Αλλά ναι, το χόμπι μου, ας πούμε, ότι είναι ότι πάω στη σχολή και ξεσκάω, γιατί περισσότερο αγχώνομαι σε πολλά εισαγωγικά. Με τα το ότι καλλιτεχνικά. θέλω να είμαι καλός βέβαια στα καλλιτεχνικά παρά με το. Αυτή είναι η πρώτη φορά που παίρνω τέτοια απάντηση. Συνήθως όλοι λένε ότι το ακολουθώ λίγο ως χόμπι και όπου πάει. Πρώτη Όχι. φορά το αντιμετωπίζω έτσι. Αδελφός. Να πούμε ότι επειδή αναφερθήκαμε σε βίντεο κλιπ, αναφερθήκαμε στην τηλεοπτική μπλα με το Μάνεση. Τίποτα τότε και μέχρι εδώ έχουμε φτάσει χάρη σε αυτόν τον άνθρωπο και τίποτα τότε δεν θα είχε γίνει χωρίς αυτόν. Την μητέρα του Γιάννη, τη Δέσποινα. Η Δέσποινα, η αυτή είναι η μάμα μεγαλύτερη Τζερ. καρδιά που μπορούμε να κάνουμε σε κάποιον τώρα. Πάρα Και πολλά φιλιά. θα χρωστάμε για πάντα τα πάντα, πραγματικά. Το δηλαδή που μας είπες ότι η δουλειά στο βίντεο κλιπ ότι είναι πολύ καλή για την ηλικία μας, όλα είναι χάρη σε αυτήν. Όλα. Συνεχίζουμε λοιπόν σε αυτό που ήθελα να σας πω, ότι επιστρέφουμε πάλι στα πιο επίκαιρα και τα παροντικά γεγονότα. Είστε δεύτερη χρονιά στο «Συγγνώμη κύριε Μπέκετ» που κάνετε μουσική επένδυση, αν δεν κάνω λάθος. Λέω σωστά, δεν το λέω. Και... Έχουμε εξελίξει. Έχουμε εξελίξεις. Οχ. Δεν είναι στην πρώτη μου, δεν είναι μυστικό. Απλώς Σε πρώτη τηλεοπτική μετάδοση. δεν είναι πλέον έκπληξη. Θα παίξω κι εγώ στην παράσταση. Μπράβο, Μιχαήλ Φρέμ! Μπράβο! Και, ναι, είναι τεράστια χαρά γιατί είναι τόσο ξεχωριστή συνεργάτηδα η κυρία Σοφία. Η κυρία Σοφία Φιλιππίδου που το κάνει είναι ξεχωριστός άνθρωπος, είναι ότι καλύτερο. Είναι μοναδική. Επιστρέφει λοιπόν το «Συγγνώμη κύριε Μπέκετ» για δεύτερη χρονιά. Πρωτότυπο το κείμενο. Παίζεται για πρώτη φορά ever αυτή η ιδέα από πέρυσι. Ξέρεις τι, τολμώ να πω είναι ίσως η καλύτερη δουλειά που έχουμε κάνει με το Σάββα. Είναι μεγαλύτερο το εύρος των τραγουδιών, δηλαδή, όπως είπα, το άλμπουμ που θα ανέβει είναι αυτό. Θα δείτε, είναι πολύ περίεργο ρε παιδί μου, δηλαδή ξεκινάει από ένα είδος, άλλο τραγούδι είναι ένα άλλο είδος. Okay. Είναι πολύ φάνταστο όλο το κείμενο και η παράσταση. Και Άρα βάλαμε τα δυνατά μας μέσα, δηλαδή είναι 20 τραγούδια. Αυτό ήθελα να πω. 20 τραγούδια. Αυτό ήθελα να πω, γι' αυτό κάτι συγκολικήθα ότι επειδή είναι 20 κομμάτια, βλέπεις ας πούμε. Και άλλη κολική. Έλα ρε. Αλλά δεν έχει μικρόφωνο. Για να Επειδή είναι κρατάω. 20 τραγούδια και επειδή είναι και έτσι η φύση του έργου της κυρίας Σοφίας που πιάνει λίγο απ' όλα, είναι πάρα πολύ. Στην ουσία, συγκεκριμένα βασικά μας είπε, δεν θέλω να έχει χρόνο. Θέλει να είναι άχρονο, αυτή τη λέξη είπε, το οποίο μας βοήθησε και εμάς να αναδείξουμε πάρα πολλές πλευρές της σύνθεσής μας. Άρα, εκτός από το ότι γενικά είναι πολύ μεγαλύτερη δουλειά σε σύγκριση με την Αντιγόνη που θα πούμε μετά, είναι αυτό, ότι σας δόθηκε η δυνατότητα να εκφραστείτε λίγο πιο ελεύθερα, ας πούμε. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Αρχικά δεν τέλος χώρος ρε φίλε. Το Δέπι. Κοιτάς, ναι. Είδατε τι ωραία. Γιατί ένας... Ονομάστε το έτσι το βίντεο, Δέπι και τέχνη, ξέρω κάτι τέτοιο. Για να επανέλθω τώρα, συγγνώμη. Για μένα το πιο σημαντικό πράγμα είναι να κοιτάς πίσω σε κάποιες συνεργασίες και να μην μετανιώνεις τίποτα. Εννοείται. Δηλαδή έχουν γίνει και άλλα πράγματα τα οποία τα κοιτάμε και λέμε θα μπορούσε αυτό να γίνει καλύτερα. Με την Αντιγόνη π.χ. με τον Παύλο. Θα έρθει ο Παύλος. Θα έρθει ο Παύλος. Εδώ. Και την κυρία Σοφία, κοιτάμε πίσω και λέμε τι ωραία που περνούσαμε. Θέλουμε να πηγαίνουμε καφέδες με αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Αυτό. Δηλαδή, πέρα από τη δουλειά που, μπορεί να είναι εξαιρετική, αν υπάρχει και ένα πάρα πολύ όμορφο και φιλικό κλίμα, νομίζω φτιάχνει. Στο τέλος της ημέρας κοιμάσαι και είσαι άνθρωπος. Αυτό θέλω να πω. Δεν είσαι μουσικός, Ακριβώς. δεν είσαι τίποτα. Αυτό. Άρα θες να κοιμάσαι ήσυχα. Και θέλω να ρωτήσω, πώς ξεκίνησε αυτό το να κάνετε μουσική επένδυση σε θέατρα?
ως κομβικό σημείο που σπάει τα δύο στα μέση είναι το 2022-2021 κάπου εκεί πέρα. Ξεκινάει ένα τεράστιο μικρόβιο σε μένα κατ' επέκταση μετά στο Σάββα για τον κινηματογράφο. Τύπου άλλαξε όλη η ζωή μου, ας πούμε. Για τον κινηματογράφο, τρέλα. Και εσείς το ίδιο, λατρεύουμε σινεμά. Και τότε λοιπόν τσούκου που ξεκίνησαν να μου αρέσουν οι ταινίες, ξεκίνησε να μου αρέσει και το soundtrack πάρα πολύ. Δηλαδή, άκουγα και έλεγα πω τι ωραίο αυτό που είναι, σε ταξιδεύει περισσότερο από ότι ένα άλλο τραγούδι. Έκανα κι εγώ όταν ο Σάββας στην Αθήνα, που είναι ένα χρόνο μεγαλύτερος, είχε έρθει να σπουδάσει ήδη. Έκανα εγώ μια μικρή δουλίτσα soundtrack, οπότε ξεκίνησε να υπάρχει ένα πορτφόλιο στην άκρη ότι μας αρέσει αυτό. Ωραία. Και μετά έρχομαι στην Αθήνα, έρχομαι κι εγώ, ας πούμε. Μαθαίνουμε ότι γίνεται μια παράσταση, ότι ψάχνουν ηθοποιό. Παίρνω τηλέφωνο και λέει: Ξέρεις τι, θες να μείνεις ηθοποιός και να κάνεις κάτι στον ήχο, ο Παύλος. Και του λέω ότι ξέρεις κάτι, με τον κολλητό μου γράφω μουσική, θα σε ενδιαφέρε. Οπότε πέρυσι τέτοιες μέρες περίπου, ήταν Νοέμβρης νομίζω, οριακά, κάτι τέτοιο. Προτάθηκε από μένα και από εκείνον να γράψουμε μουσική για μια παράσταση. Αλλιώς δηλαδή όλο αυτό ξεκίνησε αποκλειστικά για film scoring. Μόνο για εκείνο. Και μετά προέκυψε η παράσταση της Αντιγόνης. Τρελαθήκαμε τη χαρά μας γιατί είναι τρομερό έργο για Αντιγόνη και είναι και γάμο τα παιδιά ο Παύλος. Ήταν και το πρώτο που κάναμε στην Αθήνα επίσημα. Δηλαδή ήταν η πρώτη σας δουλειά. Στην πρώτη μας δουλειά στην Αθήνα. Ας πούμε, ως το ότι. Εντάξει, υπήρχαν οράματα, υπήρχαν άλλα, είχε κάνει αυτό ο Μιχαήλ, αλλά το να έρθει και να κάνουμε οι δυο μας καθαρά κάτι κοντά στο film scoring, αλλά σε θέατρο, ήταν αυτό. Και ξέρετε γιατί ρωτάω, γιατί εντάξει, ήταν η πρώτη δουλειά σας που είδαμε κι εμείς. Δηλαδή το ζήσαμε αυτό το πράγμα. Είχαμε έρθει δουλειά στην Αντιγόνη. Είχαμε έρθει, η αλήθεια είναι, και επειδή μας άρεσε πάρα πολύ και θυμάμαι να λέω ότι πω, κοίτα να δεις τι ωραίο που είναι αυτό που ακούγεται από πίσω, ξέρεις. Επειδή σε ταξίδευε και όντως η Αντιγόνη, εγώ θεωρώ πως είναι δύσκολα. Είναι δύσκολα αυτά τα έργα, τα αρχαίες τραγωδίες και τα λοιπά, ή αρχαία κομμωδία ή οτιδήποτε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποδώσεις και όμως ήταν και ηθοποιοί εξαιρετικοί. Αλλά όλο το κλίμα. Όλα τα παιδιά, μπράβο σε όλους. Όλο το κλίμα έφτιαξε μέσω της μουσικής. Και δηλαδή αυτό μου κάνει εντύπωση που ήταν η πρώτη σας δουλειά και που ήταν τόσο εξαιρετική και τόσο ολοκληρωμένη. Δεν φάνηκε να λείπει τίποτα. Εντάξει, μοιραστήκαμε και την τρέλα με τον σκηνοθέτη, γιατί ήταν αρκετά διασκευασμένο το έργο. Ήταν. Σκηνοθετικά εννοώ. Δεν ήταν μια Αντιγόνη που θα περίμενε να δει ένας φιλόλογος στην Επίδαυρο, κατάλαβες θέλω να σου πω. Εννοείται, αλλά έφερε στον πιο λαϊκό, θα έλεγα σε εισαγωγικά, κόσμο κοντά στο αρχαίο θέατρο. Ναι, όχι. Εγώ αυτό ένιωσα. Είδες μια νεανική οπτική, ας πούμε, έκανε σχετισμούς με το σήμερα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η διασκευή. Ήταν εξαιρετικό. Το έχω πει 1000 φορές. Και γι' αυτό κάπως, ας πούμε, ίσως συνοηθήκαμε καλά στη μουσική, γιατί μπορέσαμε και είδαμε το όραμά του. Και αφού πιάσαμε το θέατρο, να πούμε και για τα υποκριτικά, γιατί μετά έπαιξες και στην παράσταση Ευτυχία. Αυτή ήταν η πρώτη σου δουλειά, εσένα θεατρικά, υποκριτικά. Στην Αθήνα, ναι, αλλά στην Τίνο ήταν πάρα πολύ ωραία ιστορία, πολύ σύντομα. Με τον Σάββα γνωριστήκαμε μέσα από το θέατρο. Στην πρώτη γυμνασίου, εγώ Σάββας Δευτέρα, μελωδία της Ευτυχίας. Ξεκινήσαμε να κάνουμε παρέα μέσα από το θέατρο. Ακριβώς. Να είμαστε σαφείς. Αλλά Λιάννα, να σου πω, γιατί οφείλω να ευχαριστήσω και άλλους ανθρώπους τώρα από την Τίνο. Ότι εννοείται. Παρακολούθησα κάποια εργαστήρια στην Τίνο θεατρικά. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Δημήτρη, στη Μαργαρίτα, στο Γιάννη τον Τουφεκλή που ξεκινήσαμε εκεί πέρα με το Σάββα κτλ. Αλλά θέλω να πω ότι στην Τίνο κάθε χρονιά θα ήθελα να συμμετέχω κάπου. Δηλαδή είχα τόσο ανάγκη. Τρέλα, ρε παιδί μου, ότι θέλω να παίξω. Δεν μπορώ άλλο. Θέλω να. Σαν και ντε. Ναι. Αλλά στην Αθήνα η πρώτη τέτοια ήταν με την Ευτυχία, με τα παιδιά από τη σχολή που το σκηνοθέτησε η Γεωργία. Έγραψε και το κείμενο η Γεωργία. Έμαθα περισσότερο τις αντοχές μου κτλ. Περάσαμε πολύ δυνατά στις πρόβες. Και ελπίζουμε να σας άρεσε και η παράσταση. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ ο ρόλος, ήταν πολύ ωραία γραμμένος και. Ήταν όλοι οι ρόλοι πολύ ωραία γραμμένοι, μου φάνηκε. Αλλά πώς εσύ πήγες, ας πούμε, για casting ή ήταν κάποια ομάδα που ήδη ήξερες και στην οποία συμμετείχες? Ήταν η θεατρική ομάδα θεατρικών σπουδών, από τη σχολή μου δηλαδή. Και ψιλογνωριζόμασταν με τα παιδιά, αλλά μου είπαν μια μέρα ότι θέλεις να έρθεις να παίξεις μια παράσταση. Λέω ναι. Ναι. Πάμε. Βέβαια. Δυνατά. Και ξεκινάνε και σου λένε ωραία, θέλουμε να πέσεις κάτω και να πεις τα λόγια σου σαν να περπατάς σαν τσιτάχ. Τέτοια φάση. Και λέω μαλάκα, οκ, τι ωραία. Τι ωραία. Κοίτα, εμένα αν μου το λέγανε αυτό θα είχα προβληματιστεί λίγο. Είστε σπόροι στο έδαφος. Όχι, Ρε, ξέρεις τι, ήταν κάτι πολύ φρέσκο γιατί δεν είχα ξανακάνει με τέτοια μορφή το θέατρο. Αυτοσχεδιασμοί πάντα γινόντουσαν, αλλά είδα ότι
ξέρεις κάτι, τώρα θα δουλέψει κάτι διαφορετικό. Αυτό μας αρέσει, ότι δεν θέλουμε να είμαστε μόνο σε ένα πράγμα κολλημένοι, ότι λειτουργούμε με αυτή τη μέθοδο και όλα αυτά. Κάθε συνεργασία έχει κάτι διαφορετικό. Εννοείται. Είδα τις δυνατότητες μου από εκεί πέρα, τις αντοχές μου και μου έδωσε πολύ ωραίες εμπειρίες. Να σημειωθεί ότι γράψαμε τη μουσική της Ευτυχίας με το Σάβα. Η μουσική, κατά την άποψή μου, είναι αρκετά καλή δουλειά στη συγκεκριμένη παράσταση. Θα ανέβει και αυτό. Δεν αναδείχτηκε όπως θα έπρεπε. Έγινε τώρα να ανοίξει. Όχι, εντάξει, παιδιά, δεν είναι. Όχι, αντικειμενικά Κοίταξε, τώρα, ναι. βασικά, τώρα να είμαστε ειλικρινείς, στο θέατρο γενικότερα η μουσική δεν αναδεικνύεται τόσο όσο στο κινηματογράφο. Ισχύει. Γιατί είναι και φυσικά τα εμπόδια. Ρε παιδί μου, ότι μιλάει ηθοποιός, είναι λίγο. Είναι δύσκολο να εστιάσεις, ας πούμε, στη μουσική αυτό, ναι. Δεν έχει τόσο χώρο όσο έχει σε μια ταινία. Ναι, εντάξει, εννοείται. Okay. Από εκεί πέρα, εντάξει, τώρα είμαστε αρκετά περήφανοι για το συγκεκριμένο score, soundtrack, οτιδήποτε. Τη Λιάννα δεν έχω τόσο ώρα γιατί μου έχει φύγει αυτή. Τέλεια, παιδιά μου. Και νομίζω ότι κλείσαμε με το θέμα του θεάτρου γενικά αυτή τη στιγμή. Θέλω να πάμε στους στινομερίτες. Μία πρωτοπορία που κάνατε που τώρα θα το πω πολύ εκλαϊκευμένα, ότι γυρίζατε σε πανηγύρια και γλέντια και παίζατε μουσική. Πώς προέκυψε αυτό? Ο Μιχαήλ, ο μπαμπάς του αρχικά, είναι ο Οδυσσέας Τσουμπός. Ωραία. Α, τον βρήκαμε και σε φωτογραφία. Μάλακα βρήκαν τον μπαμπά μου, ρε! Παίζει λαού τον μπαμπάς μου και γράφει νησιώτικα κομμάτια. Τέλεια. Και μου άρεσε και εμένα το λαούτο επειδή το είδα και τώρα παίζω και εγώ λίγο λαούτο. Γράφει γενικότερα νησιώτικα τραγούδια πέρα από το ότι παίζει και ένα από τα τραγούδια έχει ταξιδέψει πιστεύω αρκετά γύρω στην Ελλάδα, ο Άγιος Ρωμανός. Αυτό πρέπει να τα πεις εσύ τα πράγματα, μην τα λέω εγώ για τον μπαμπά σου. Όχι καλά, άμα θέλω τώρα να βάλει το πώς γνωριστήκαμε με τον Γιώργο και τον Μα Μάρκο. Εντάξει, ήταν μια μικρή παρένθεση για το ότι. Για μας. Ότι ο Μιχαήλ, ο μπαμπάς του αυτό, η σχέση με τα νησιώτικα. Υπήρχε μια σχέση με τα πανηγύρια, τέλος. Και τα Στην νησιώτικα. οικογένειά του, βέβαια. Εγώ τίποτα πάνω κάτω. Α, Ναι. φλου. Εγώ το ότι ήμουν στην Τίνο και γίνεται πανηγύρια. Οκ. Οπότε μέσω μιας κοινής γνωστής γνωριστήκαμε με τον Μάριο και τον Γιώργο. Ο Μάριος είναι ο βιολιστής, βιολιτζής, όποιον όρο Ωραία. πάρετε θέλετε. Θέλετε πάρτε. Του σχήματος και ο Γιώργος τραγουδάει. Αυτά τα παιδιά ψάχναν αρχικά λαούτο για να εμφανιστούν σε ένα πανηγύρι το Πάσχα. Okay. Στο χωριό Κέχρο στην Τίνο. Ωραία. Οπότε μιλήσανε με τον Μιχαήλ. Ο Μιχαήλ, ας πούμε, το είπε και σε μένα πως πήγα να παίξω κιθάρα, γιατί θα μ' άρεσε αυτό. Μετά βάλαμε και την Αδριανή ως γυναικεία φωνή κάπου από τα νησιώτικα. Με μία πρόβα, βασικά 2 ώρων, βγήκαμε, παίξαμε στο Κέχρο. Α, ωραία. Πήγε χαριτωμένα. Και μετά είπαμε ότι ας ξαναβρεθούμε, ας πούμε, το καλοκαίρι να το δούμε. Εν πάση περιπτώσει, δεν θεωρώ ότι είναι τα νησιώτικα προφανώς το νούμερο 1 πράγμα που μας εκφράζει, μουσικά είτε γενικότερα καλλιτεχνικά. Μουσικά, ναι, γιατί θεωρώ πως έρχεται σε αντίφαση με αυτό που κάνετε τόσο καιρό. Εγώ δεν περίμενα να σας δώσω πανηγύρια σε γλέντια να παίζετε σίγουρα, παραδοσιακά. αλλά είναι μουσική του τόπου που έχουμε μεγαλώσει. Σίγουρα ως άκουσμα μας αρέσει, δεν είναι το νούμερο 1, okay, αλλά πιστεύω ότι με τον ελάχιστο χρόνο που είχαμε το καλοκαίρι, ήταν το βέλτιστο δυνατό που μπορούσαμε να αφομοιώσουμε την ενέργεια, ξέρεις, καλλιτεχνικά. Δηλαδή ήταν κάτι που δεν ασχολούμασταν πολύ. Δεν λέω ότι αυτό είναι σωστό. Όχι, όχι, ναι. Αλλά μπορούσαμε και κάναμε κάτι ώστε να νιώθουμε καλά ότι ξέρεις, παίξαμε, ασχοληθήκαμε λίγο με κάτι. Ναι, δηλαδή τώρα βάρδια τύχαινε 11 ώρες σεζόν είναι, εντάξει, δεν είναι αυτό που λέω, εντάξει. 11 ώρες δούλευες εσύ, γιατί έβλεπα. Πολύ. Θα σου πω, εγώ έβλεπα τα story του Μιχαήλ που τύλιγε σουβλάκια και μετά επόμενο story που παίζανε σε πανηγύρι και λέω... Δείτε τώρα την προπαγάνδα του ίντερνετ, τη δύναμη. Εγώ ήμουν σερβιτόρος. Σερβιτόρος ήσουν. Plot twist, Το βλέπεις ότι όλοι νομίζουν ότι τύλιγε σουβλάκια. Όλοι νομίζουν ότι τύλιγα σουβλάκια, θα το δείτε και στο Instagram, αλλά αυτό ήταν for fun. Δηλαδή, ξέρεις, σέρβιρα. Και τύλιγες και ένα σουβλάκι. Είχε λίγο ησυχία, λέω, ξέρεις κάτι, να φτιάξω εγώ το φαγητό μου, μην ταλαιπωρήσετε. Θα πας fast forward. Ναι, και αυτό και μπαίνω μέσα στο τέτοιο, ξεκίνησα να λίγο που είναι πολύ εύκολο. Βάσει κάποιοι παθαίνουν σοκ, λένε μαλάκα, ξέρεις να τυλίγει σουβλάκι. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω να μαγειρεύω καν δηλαδή, αυτό θέλω να πω. Είναι τέχνη και το τύλιγμα του σουβλακίου. Είναι τέχνη. Το έχω προσπαθήσει, δεν το έχω καταφέρει. Αλήθεια. Γιατί δουλειά, ξέρεις, δουλεύαμε καλοκαίρι. Δουλεύατε καλοκαίρι. Ότι τύχαινε και ήταν η βάρδια, ας πούμε, ξέρω εγώ, σχολούσαμε 12-12 και πηγαίναμε, κάναμε ένα μπάνιο, μπαίναμε στο αμάξι, ας πούμε, πηγαίναμε στο πανηγύρι, παίζαμε. Τώρα, μέσω του Μάριου, είχαμε την ευκαιρία και παίξαμε στο φεστιβάλ της Χελιδόνας Ευρυτανίας. Περάσαμε φανταστικά. Εκεί πέρα κάναμε κανονικό πρόγραμμα, τρίωρο κανονικά, εντάξει, παρακάτι. Ναι. Δυνατό τριωράκι. Ήταν μια πρόκληση για μας, γιατί προφανώς, όπως είπα, δεν είναι το είδος μας. Εντάξει. Εγώ έπαιξα μπάσο εκείνη τη στιγμή.
Και λίγο λαούτο. Ναι, και λίγο λαούτο, ευχαριστώ. Ο Μιχαήλ Λαούτο και λίγο μπάσο. Αλλά περάσαμε φανταστικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους εκεί. Ήταν πάρα πολύ φιλόξενοι. Είναι αξέχαστη εμπειρία. Οι πιο γλυκοί άνθρωποι. Οι πιο γλυκοί άνθρωποι στη Χελιδόνα, σας αγαπάμε. Αγαπάμε τους ανθρώπους στη Χελιδόνα. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια και εύχομαι πάντα τέτοιες επιτυχίες. Και σε σένα. Αχ, ευχαριστώ. Σε όλους πίσω από την κάμερα. Σε όλους. Στους αφανείς ήρωες. Επιτυχίες σε όλους. Λοιπόν, αφού μιλήσαμε για θέατρο, κινηματογράφο και για μουσική εννοείται, θέλω λίγο να μου πείτε για το Brothers Squared. Πώς καταλήξατε σε αυτό το δημιούργημα αυτής της ένωσης των δυο σας? Γιατί όλα τα υπόλοιπα έχουν και άλλα άτομα, έτσι. Ήταν κάτι που. Φέρετε τόση ώρα στον αγώνα καμπλά. Έχει. Δεν κάνουμε κάτι, παιδιά, δεν κάνουμε κάτι. Γελάμε, βάζουμε ξέρεις το frame. Και κάνω κάτι τέτοια, δεν. Επιστρέφουμε στην κανονική ροή των πραγμάτων. Ανερχόμενη πορνοστάρ. Ωραία. Το brand. Κατ! Πορνοστάρ. Το Brothers Squared ως project έχει δύο βασικούς πυλώνες. Ναι. Ο ένας είναι η σκηνοθεσία και ο άλλος είναι πάλι σύνδεση μουσικής, αλλά κυρίως για κινηματογράφο, πλέον και θέατρο. Αυτό. Ήταν κάτι το οποίο και ήταν στα ενδιαφέροντα τα δικά μας και όχι τόσο των υπολείπων μελών της μπάντας που προϋπήρχε, ας πούμε, για να το πάμε έτσι, τέλεια. Το όνομα, από πού προέκυψε? Επειδή είστε... Εντάξει, τώρα... Επειδή είμαστε και δύο έτσι αδέλφια... Κακός ρόλος. Κακός ρόλος, Τώρα που τέλειωσε αυτή η παροδία... Ναι, επειδή ξέρεις, δεν ξέρω αν έχει αναφερθεί στη σημερινή συνέντευξη ο όρος αδελφέ. Όχι. Έχετε δει στη ζωή μας το πόσο συχνά χρησιμοποιείται από τον Έκτο Σάββα? Ναι, πριν που σήκωσα το τηλέφωνο. Α, όχι, που σε πήρε τηλέφωνο ο Σάββας και το σήκωσα εγώ, είπες. Αυτό έγινε. Αδελφέ! Τέλος πάντων, θέλαμε να περιέχεται μέσα ο όρος αδελφέ κατά κάποιο τρόπο, έτσι και για πλάκα. Ψάχναμε γενικά έναν όρο, γιατί δεν μπορούμε τώρα να λέμε Σάββας Παριανός, Μιχαήλ Εφραίμ Τσουμπός, δηλαδή είναι σαν ισπανικό όνομα όλο αυτό το πράγμα. Το Μιχαήλ Εφραίμ Τσουμπός το καημένο είναι τόσο μεγάλο που δεν χωράει. Δεν χωράει, δηλαδή κατάλαβες. Συγχαρητήρια αδέρφια μου λοιπόν. Αδέρφια υπότες. Βέβαια, επιτρέψτε μου. Επιτρέπουμε. Και εσύ αδελφέ. Εντάξει, ξέρω εγώ δεν έχει κλειδώσει κιόλας. Α, δηλαδή υπάρχει πιθανότητα να το αλλάξετε. Αν γράψει κάποιος στα σχόλια μάγκες έχω βρει ονοματάρα. Πού είναι τα γυαλιά μου. Αν κάποιος γράψει στα σχόλια μάγκες έχω βρει ονοματάρα. Α πούμε, έλα, στείλα ένα μήνυμα. Γιάννα, εσείς πώς σκεφτήκατε το όνομα Σοφιστές και Ανερχόμενοι Αστέρες? Special Edition. Μάκο Godzilla. Σας παρακαλώ να τον φέρουμε κάτω, μπορώ. Σας αρέσει? Το λατρεύω, είναι σαν το Toy Story. Έχεις το Toy Story που το λένε Godzilla. Θέλετε να σας πω από πού προέκυψε? Επειδή γαμώ τον Πλάτωνα και καλά Πλάτωνα, Σοφιστές, θα τους πει. Η Ηλιάνα το γούσταρε, βασικά μας έβγαλε από το γυμνάσιο Σοφιστές. Μόλις ενημερώθηκα από το control ότι το έλεγε από το Λύκειο και όχι από το γυμνάσιο. Και το Ανερχόμενοι Αστέρες απλά έψαχνα ονόματα. Είχα δει τη Σμαράγδα Καρύδη που παρουσίαζε τα τετράγωνα των αστέρων και από εκεί μου κόλλησε το Αστέρες και το Ανερχόμενοι γιατί ξέρω εγώ ήταν ΑΑ σαν τους ανώνυμους αλκοολικούς και μετά. Τι λέγαμε? Εντάξει, ξέχασα. Το Brothers Squared. Αλλά όπως είπα, αυτά οι δύο πυλώνες. Οι δύο πυλώνες. Μουσική σκηνοθεσία, δημιουργία. Ναι, ότι είναι κάτι. Hotel Trivago και τέτοια. Και κάτω από αυτό είδα ότι είχατε και ένα μικρό ταινιάκι το οποίο όμως δεν έχει βγει ακόμα. Το ένα όμορφο. Ένα όμορφο ψέμα. Πολλά βάσανα στη ζωή. Ένα όμορφο ψέμα είναι αυτό το ταινιάκι πια. Όχι, εντάξει, δεν είναι ψέμα. Αλλά πολλές δυσκολίες. Δυσκολίες τεχνικές, ας πούμε. Ναι, αυτό κυρίως. Μίλα μας γι' αυτό, αφού νιώθεις προβληματισμό. Έλα, μίλα μας. Όχι, Ακούω. δεν είναι τόσο τεχνικές, γιατί ήταν εξαιρετική ομάδα πίσω από αυτό. Δηλαδή, ναι, εντάξει, όσοι έχουμε συνεργαστεί και όσοι μας βοήθησαν και με το μοντάζ, σαν το στα παιδιά, ευχαριστούμε. Βρε, παιδί μου. Να το ανεβάσουμε μετά από ένα χρόνο ακριβώς, τύπου Δεκέμβρη που γυρίστηκε να ανέβει η ταινία. Έχουν ανέβει άλλα δύο ταινιάκια που έχουμε κάνει στην Τίνο. Για πες. Σάβα. Στην Τίνο τα δύο ταινιάκια. Εντάξει, θα είναι, ξέρεις, τη στιγμή, σαν θες να μιλήσεις. Αυτό, δηλαδή στο Instagram μας υπάρχει το Tavolo Voto. Ο Μιχαήλ κάνει τέτοια, δηλαδή είναι κάτι που ζω, ανοίγω την κάμερα. Πολύ ωραίο, κατάλαβα. Το ζει, πολύ ωραίο, ναι, το έχω δει. Ναι, αυτό. Και έχουμε. Γυρίσαμε στην Τίνο δύο ταινιάκια έτσι λίγο. Σουρεάλ είναι, δεν είναι ταινιάκια με σαφή αφήγηση. Αλλά μας αρέσει πάρα πολύ να κάνουμε τέτοια. Και πιστεύω. Καλά, τώρα έχουν πέσει διάφορα που θα κάνουμε. Μείνετε συντονισμένοι, θα έρθουν ωραία πράγματα φέτος. Σίγουρα θα ανέβει το όμορφο ψέμα. Σίγουρα θα ανέβουν κι άλλα. Εγώ πιάνω σήμα παντού. Είμαι σαν την Κοσμοτέ που δεν πιάνει στα σεπόλια. Τέλος πάντων. Μπόγια! Δάχτυο μπόγιας ρε μπρο.
Καταλήξει τη συνέντευξη. David Bowie. Και ήθελα να πω λοιπόν ότι επειδή είστε δύο εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι και εντάξει, η συνεργασία εννοείται θα είναι δύσκολη καμιά φορά. Πώς καταφέρνετε και βρίσκετε την αρμονία και τα φυσιολογικά επίπεδα, υπάρχουν ισορροπίες σας? Ήταν αρκετά πρώιμη ηλικία στην οποία ξεκινήσαμε να. Όχι συνεργαζόμαστε, κατάλαβε να είμαστε μαζί. Αυτό. Να είμαστε μαζί ενώ στο συγκεκριμένο τομέα. Σημαίνει ότι οι απόψεις μας γύρω και από αυτό έχουν αναπτυχθεί ψηλοκοινά. Κατάλαβε σου λέω. Δηλαδή, όταν είσαι με έναν άνθρωπο μαζί, που λες, όταν από μια ηλικία τύπου όπως είναι το γυμνάσιο, που ακόμα δεν είναι ότι και εσύ ως άνθρωπος έχεις φτάσει στο πικ της ανάπτυξής σου. Όχι, εννοείται. Ναι, σχηματίζονται απόψεις, σχηματίζονται αντιλήψεις, τα πάντα. Αφού από τότε λοιπόν συμπορευόμαστε στο συγκεκριμένο τομέα, είναι λογικό να έχουμε αρκετά κοινές αντιλήψεις, τα περισσότερα, προφανώς. Ποτέ δεν είσαι 100% στο ίδιο. Αλλά μέχρι στιγμής τα οράματα δεν αντιμετωπίζουμε δυσκολία. Δηλαδή η λέξη συνεργασία πιστεύω δεν είναι πλήρως επαρκής, ας πούμε, στο να το περιγράψει, κατάλαβες. Γιατί η συνεργασία είναι και τίποτα ότι συνεργάζομαι με κάποιον που απλώς υπάρχει στον τομέα και κάνουμε κάτι, τελεία. Δεν είναι ίσως κάτι λίγο πιο εκλεπτισμένο αυτό. Εννοείται. Άρα σίγουρα δεν είναι 100% το ίδιο, αλλά δεν είναι και στη φάση του να υπάρχει πρόβλημα. Άρα θεωρείτε πως πάει πρώτα η φιλία σας ή η δουλειά? Η φιλία το ξεκίνησε αυτό. Εντάξει, δεν είναι τόσο σαφές, δεν ξέρω. Βασικά εξαρτάται. Δηλαδή, αν μας ρωτάς, προετοιμάζεις να πας για μια μπύρα με το Σάβα ή να κάτσεις να γράψεις ένα σενάριο, μερικές φορές μπορώ να προτιμήσω να γράψω ένα σενάριο με το Σάβα. Που λέω λόγος. Γιατί είναι το παραγωγικό κομμάτι. Εγώ έτσι το βλέπω ότι. Εντάξει. Η φιλία είναι κάτι συνεχόμενο, δεν σταματάει. Γίνεται διάλειμμα από την και καλά συνεργασία. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Δηλαδή, η φιλία προϋπάρχει αυτό. Θέλεις να βάλουμε έναν όρο συνοδοιπόροι, το οποίο περιλαμβάνει μέσα και τους φίλους και τους συνεργάτες. Και τους συντρόφους. Και τους συντρόφους. Πάνω απ' όλα φίλοι. Το Godzilla που πήγε. Ναι, ρε μαλάκα. Θέλω λίγο να πάμε ξανά στα παλαιά. Στα πιο παλαιά από το γυμνάσιο. Εκεί που αρχίσατε να ανακαλύπτετε το ταλέντο σας. Ποιοι σας συμβούλευσαν ή το ανακάλυψαν ίσως? Σας είπανε, παιδιά, μάλλον το έχετε ρε παιδί μου. Και σας είπαν ότι μπορείτε να το ακολουθήσετε ίσως και επαγγελματικά. Σίγουρα μες στην οικογένεια υπήρχε πολύ αγάπη για αυτό που κάνουμε. Δεν νιώσαμε ποτέ, πιστεύω ότι εγώ το Σάββα την πίεση του κάτσε, διάβασε, μη παίξεις μουσική, κάτσε, διάβασε, μη παίξεις σε παράσταση και όλα αυτά. Στην οικογένεια λοιπόν υπήρχε πάρα πολύ αυτή η στήριξη, ό,τι και αν κάναμε. Από εκεί και πέρα, επειδή κάνουμε πάρα πολλά χρόνια παρέα με το Σάββα, ήταν και παρέες μας που ασχολούνταν με κάτι παρόμοιο σε ένα βαθμό. Γιατί οι άλλοι μας φίλοι δεν ασχολούνται τόσο πολύ. Αν εξαιρέσεις την Αδριανή, ας πούμε, δεν έχουμε παρέες μόνο καλλιτεχνικές. Αλλά θέλω να πω ότι ήξερα ότι θα μπορώ να μιλήσω για αυτό το πράγμα με τον κολλητό μου και θα με ψήσει και αυτός, θα τον ψήσω κι εγώ και όλα αυτά. Εγώ θυμάμαι στο δημοτικό, μου άρεσε πάρα πολύ, ήθελα να γίνω trapper ή rapper. Φάση μου άρεσε για πλάκα να κάνω freestyle, να γράφω αστεία τραγουδάκια, τέλος πάντων, αυτό μου είχε μπει στο μυαλό. Μετά ήθελα να γίνω DJ για κάποιους μήνες, αλλά παράλληλα πάντα μου άρεσε να παίζω στις παραστάσεις. Δηλαδή θυμάμαι από το νηπιαγωγείο, από τον παιδικό σταθμό, από όλο το δημοτικό, πάντα ήθελα να παίζω. Ένιωθα τρελό φόμο ότι δεν θα παίξω κάπου. Αλλά όχι μόνο κοινωνικά, ότι θα με δει κάποιος μαλακίες αυτά. Μου άρεσε πάρα πολύ, ένιωθα άνετα. Και μετά ήρθε το γυμνάσιο και μαθαίνουμε από τη Δέσποινα που την ευχαριστήσαμε προηγουμένως ότι γίνεται μια παράσταση μελωδία της ευτυχίας. Και λέω εντάξει, τώρα να μην πάω εκεί πέρα που είναι ένα βήμα παραπέρα, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Και πήγα εκεί πέρα και με μάγεψε τόσο πολύ όλο αυτό το πράγμα ότι γίνεται πρόβα. Κάνουμε μαλακίες με το Σάββα από τότε ή γνωρίζω νέους ανθρώπους ή μου δίνουν οδηγίες. Μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό το πράγμα που γινότανε. Οπότε λέω ότι από εδώ και πέρα θέλω σίγουρα να ασχοληθώ περισσότερο με την υποκριτική και το θέατρο. Τέλεια. Η σκηνοθεσία μου άρεσε έτσι τσούκου. Και μαζί με τη σκηνοθεσία τώρα που το είπα, μου άρεσε πάρα πολύ και το YouTube. Ήθελα πάρα πολύ να φτιάχνω και βιντεάκια. Να κάνω edits αστεία, να κάνω εγώ τον YouTuber με την αδερφή μου όταν ήμουν πολύ μικρός. Αυτό και εγώ το έκανα. Ναι. Όλοι το κάναμε. Όλοι έχουμε την τάση, πιστεύω, να παίζουμε και να φτιάχνουμε και όλα αυτά. Ακόμα και οι ντροπαλοί άνθρωποι. Όλοι πιστεύω λαμβάνουν μια ικανοποίηση όταν λες κάτι και ο άλλος ακούει. Γιατί αυτό είναι το θέατρο ουσιαστικά. Εννοείται. Κατάλαβες. Και όλο αυτό το πράγμα το επιτελεστικό, ότι θα κάνεις ένα πάρτι, θα κάνεις μια έκπληξη, θα παίξεις για πλάκα ένα ψέμα.
Είναι όλα αυτά θέατρο και κινηματογράφο σε κάποιο βαθμό, πιστεύω. Ναι. Αλλά για να τελειώνω σε αυτό που με ρώτησες. Μαζί με την υποκριτική όλα αυτά, μετά έπεσε και η καραντίνα. Μου ακυρώθηκαν όλα τα σχέδια που ήθελα να κάνω, εργαστήρια, υποκριτική όλα αυτά. Λέω τα κάνω. Και εκεί που είμαι και ακούω τραπ και μαλακίες, ανακαλύπτω τη ροκ. Και μένω μαλάκας, λέω μόνο αυτό θέλω να κάνω. Και με το Σάβα λέμε θα κάνουμε συγκρότημα. Δεν έπαιζα καν κάποιο όργανο τότε. Λέω θα κάνουμε συγκρότημα. Okay. Και ξεκινάμε, ο Σάββας έπαιζε ήδη κιθάρα, θα τα πει μετά. Εγώ θέλω να παίξω μπάσο. Ξεκίνησα για κιθάρα και εγώ να το πω αυτό, αλλά το μπάσο με κέρδισε. Ξεκινάμε το συγκρότημα. Λέω πάνε υποκριτικές, πάνε όλα συγκρότημα τώρα. Περνάει και λέω το συγκρότημα, μετά λέω θέλω να γίνω σκηνοθέτης κινηματογράφου, γιατί ξεκίνησα αυτό με τις ταινίες που είπα πριν. Ναι. Πάει και αυτό για κάποια φάση, λέω θα κάνω μουσική κινηματογράφου. Δηλαδή. Διαταραχή καλλιτεχνική. Από το ένα στο άλλο κτλ. Δεν χαζόσουν από μόνο σου. Ναι, δεν ήξερα τι μου άρεσε. Όχι, δεν ήξερα τι μου άρεσε. Μ' αρέσαν όλα αυτά απλώς. Okay. Δεν ένιωσα ποτέ ότι όλα αυτά δεν μ' αρέσουν κάποτε. Και μετά ήρθα στην Αθήνα και λέω: ξέρεις τι, κάνε τα όλα. Σε υποστήριξαν σε αυτό που ήθελες να κάνεις και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό κρατάμε πάνω απ' όλα. Ναι. Μπράβο, Μιχαήλ Εφραίμ. Αδελφέ. Εγώ δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο καλλιτεχνικό ερέθισμα στην οικογένεια, από την άποψη ότι δεν είναι ότι κάποιος ασχολούταν πολύ είτε με θέατρο, είτε με μουσική, είτε με οτιδήποτε παρόμοιο. Αλλά όντως για ανεξήγητο λόγο, από πρώτη δημοτικού το αργότερο, είχα μία επιθυμία, μια τρέλα, οτιδήποτε πες, ας πούμε, με την κιθάρα. Δηλαδή για κάποιο λόγο, με την κιθάρα και συγκεκριμένα με τη μουσική. Δηλαδή από τότε θυμάμαι το πρώτο πράγμα ότι θέλω να γίνω, να είναι τραγουδιστής έλεγα, γιατί αυτό ήξερα, αυτό έλεγα. Αλλά κατάλαβες, ήταν ότι η μουσική κάτι παθαίνω. Okay. Οπότε πέρασαν χρόνια σε όλο το δημοτικό που ζητούσα ας πούμε, από τους γονείς μου τύπου μαμά να πάω κιθάρα, τι άθλημα θες να κάνω. Κατάλαβες. Αλλά οι γονείς μου το παίρνανε λίγο πιο. Δεν τους κατηγορώ. Ότι ξέρεις, εντάξει, όπως ζητάει ένα παιδάκι πράγματα. Ξέρεις έτσι. Ναι. Δεν ήταν και πολύ εύκολο, δεν είχαμε και πολλούς δασκάλους, δηλαδή να πεις ότι υπήρχαν επιλογές άπειρες. Okay. Εκεί γύρω στην 6η δημοτικού, λέει η αδελφή του Γιάννη, η φίλη μας η Μεριλίνα, του Γιάννη του Ντράμερ. Η κόρη της Δέσποινας. Η κόρη της Δέσποινας, τέλεια. Λέει ότι, ξέρεις, θα ξεκινήσω κιθάρα, ας πούμε. Το ακούνε και οι γονείς μου, οπότε θα πηγαίνουν. Υπήρχε η ευκαιρία, ας πούμε, να πάω μαζί της, να κάνουμε σαν ένα τμήμα μαζί. Ωραία. Οπότε εγώ ζω το όνειρο και εν τέλει με παίρνουν ευκαιρία να πάω όντως κιθάρα. Πηγαίνω κιθάρα, παθαίνω πλάκα, η Μεριλίνα το σταματάει σε κάποιους μήνες, η φίλη μας. Εγώ συνεχίζω. Με στήριξε πάρα πολύ η δασκάλα μου η Μαργαρίτα τότε και ο Πέτρος. Να τους πω τα ευχαριστώ δηλαδή. Εννοείται ότι και οι γονείς μου ήταν πάρα πολύ συγκινημένοι και είναι με όλα αυτά που κάνουν. Καλά, ναι, εννοείται πώς δηλαδή, ναι, και με στηρίζουν και εκείνοι πάρα πολύ. Οπότε ούτε εγώ βρήκα εμπόδιο, όπως είπε και ο Μιχαήλ, δεν το συζητάω. Αργότερα υπήρξε και η συζήτηση μήπως ερχόμουν στην Αθήνα για μουσικό σχολείο, δεν έκατσε όλα καλά. Αλλά μέσα από κάποιες παραστάσεις που γινόντουσαν με το 2 κάτω. Γνώρισα και την Σόνια τη Χαραλαμπίδου, την οποία θέλω να ευχαριστήσω. Γιατί είναι αυτή που με βοήθησε στη μετάβαση στην Αθήνα, μου είπε ότι θα πας, θα βρεις αυτόν τον άνθρωπο κτλ. Και κατ' επέκταση τώρα θα ευχαριστήσω τον δάσκαλό μου, τον Ντάκη τον Μπαρμπέρι, στον Άκα, όπου κάνω jazz κιθάρα. Αυτά για τη μουσική. Ωραία. Πρώτος βρήκε το όνομα σκηνοθεσία στο κεφάλι του. Κατάλαβες, εγώ δεν είχα. Ήξερα ότι αυτό ναι, είναι κάτι που θα μου άρεσε, αλλά δεν είναι ότι ήμουν συνειδητοποιημένος. Δεν το έχεις δοκιμάσει και μέχρι τότε. Μέσα από τη συνειδητοποίηση του Μιχαήλ, ας πούμε, ότι εκείνος ανακάλυψε ότι ξέρεις, υπάρχει αυτό που λέγεται σκηνοθεσία. Κατάφερα κι εγώ να ανακαλύψω με τη βούλα πλέον και όχι νοερά μόνο. Ας πούμε, ότι ξέρεις κάτι. Αυτό είναι κάτι που μου αρέσει. Όπως και με τη μουσική. Τέλεια. Ναι, αλλά όπως είπε ότι όλοι έχουμε ένα σκηνοθέτη μέσα μας, εγώ το πιστεύω γιατί με ένα μεγάλο ποσοστό της σκηνοθεσίας είναι το ότι φαντάζεσαι κάτι, κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή, σκηνοθετείς κάτι στο κεφάλι σου. Το οποίο είναι κάτι που το κάνω συνέχεια, ας πούμε, από μικρό παιδί. Να φαντάζομαι σκηνές, με τη μουσική, με τα πάντα, ας πούμε. Άρα, αυτή είναι η απόδειξή μου ότι όντως ίσως κι εγώ έχω κάτι να προσφέρω παράλληλα, αλλά όντως μέσω του Μιχαήλ επικυρώθηκε. Αυτά είναι και για μένα. Μπράβο, ρε παιδιά, πολύ όμορφα. Θέλω τώρα ένα τελευταίο να μου πείτε, να δώσετε μία συμβουλή σε νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν τον δρόμο της τέχνης και αυτά, με οποιονδήποτε τρόπο, γιατί εντάξει, εσείς ασχολείστε και με πάρα πολλά. Τι θα λέγατε σε ένα νέο παιδί τώρα? Πείτε ότι βλέπετε τον εαυτό σας σε ηλικία 12-13 χρονών. Τι θα το συμβουλεύατε? Αρχικά, επειδή είπες τώρα μια νεαρή ηλικία, σίγουρα δοκίμασε. Ξέρεις, οτιδήποτε μπορεί να βρεις εκεί που δεν το περιμένεις, αυτό που θα σου μιλήσει. Όταν βρεις αυτό που πραγματικά μιλάει στην ψυχή σου, δεν υπάρχει τίποτα πραγματικά που μπορεί να σε σταματήσει. Και δεν θέλω ούτε εγώ το Μιχαήλ να ακουστούμε σαν. Και εμείς τώρα. Όχι, δεν είναι καμία σχέση. Δηλαδή, αρχικά και εμείς τώρα βγαίνουν. Δεν είναι. Δοκιμάζετε. Δηλαδή, προσπαθούμε, ναι, δεν είναι τέτοιο.
αλλά το κάνεις για σένα. Δηλαδή είναι αυτό που εσένα κατάλαβες, που θα μιλήσει στην ψυχή σου. Πιστεύω αυτό είναι το νούμερο ένα πράγμα. Άρα, αν πραγματικά βρεις αυτό που σου αρέσει, δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποιο εμπόδιο. Θα βρεθούν πάρα πολλοί να σου πούνε ότι δεν έχει να κάνει. Δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Κάνε αυτό που σε εκφράζει, ειλικρινά. Συμφωνώ πάρα πολύ σε ό,τι είπε ο Σάββας και συμπληρωματικά να γνωρίζετε ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και εμείς τώρα με τα παιδιά που ήρθαμε εδώ πέρα είναι επειδή ήμασταν κοινωνικοί, δεν χρειάζεται να είσαι κοινωνικός, απλώς να μοιράζεσαι την τέχνη σου. Δηλαδή, εντάξει, να μην δίνουμε τώρα συμβουλές μεντορικά και μαλακίες, απλώς πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ κοινωνικό η τέχνη. Και σκέψου ότι ο κόσμος δεν έχει ακούσει ούτε το τραγούδι σου ακόμα, ούτε έχει δει την ταινία σου ακόμα, ούτε σε έχει δει να παίζεις, ούτε τίποτα. Δώσε στον κόσμο κάτι καινούριο, κάνε και σε ένα χαρούμενο και κάνε συνέχεια. Μην περιμένεις, κάνε. Δηλαδή, αυτό είναι για μένα το practice. Ούτε να κλειστείς στο βίο σου, ούτε στο θέατρο. Κάνε πράγματα. Σε όποια ηλικία, η εμπειρία θα έρθει μόνο από αυτό. Αγάπα τον εαυτό σου και θα το βρεις. Αγαπάμε τον εαυτό μας λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ήσασταν εξαιρετικοί. Εξαιρετικοί. Εμείς ευχαριστούμε. Σπύρο μου. Μας αντέξατε, Σπύρο μου, όρθια. Όρθια. Έλα. Να βγάλω και καπέλα τα. Να πούμε τώρα σε αυτό το σημείο ότι τελείωσε η πρώτη φάση της συνέντευξης και περνάμε στη φάση του παιχνιδιού μας. Πριν από αυτό, επειδή ήσασταν πάρα πολύ καλά παιδιά. Τι λες? Περίμενε. Ήσασταν γλυκό. Επειδή ήσασταν πάρα πολύ καλά παιδιά, θέλω να σας δώσω 2 δωράκια. Ας το διάολο! Εγώ το μόβ, σε παρακαλώ. Έλα, πάρ' το μόβ. Αυτά είναι για εσάς, επειδή ήσασταν πάρα πολύ καλοί. Εγώ δεν σας χάρη, αλήθεια. Ελπίζω να σας αρέσουνε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάμε λοιπόν στη φάση του παιχνιδιού μας. Πάμε λίγο. Τραβάς. Απόδομα τέτοια. Σπούς. Τραβάς. Ωραία. Αφού τραβάς λοιπόν, εγώ έχω να δηλώσω πως αφού μας εγκατέλειψαν όλες οι κάμερες και οι 3, γιατί είχαμε τριπλανικό τέτοιο, αποφασίσαμε πως θα το κάνουμε στυλ documentary. Και τώρα λοιπόν ξεκινάει η παροδία improv με τον Λυκάνθρωπο και τον Βρικόλακα που έρχονται για ψυχοθεραπεία. 3, 2, 1, πάμε! Καλησπέρα σας. Είχατε κλείσει το ραντεβού των 5. Με έφερε εδώ το ξημερό. Σας έφερα εδώ... Καλείς από τον ήλιο πούστη που έπαγε στον τελευταίο μου άνθρωπο! Άρα αυτό είναι το πρόβλημά σας. Μπορείς να μιλήσεις. Είχαμε συμφωνήσει κάθε Τετάρτη να του πίνω το αίμα. Αυτή την Τετάρτη μου είπε ότι δεν μπορεί γιατί έχει πανσέλινο. Κύριε, να κάνω εγώ μια ερώτηση. Να κάνετε ό,τι ερώτηση θέλετε. Ευχαριστώ. Ήθελα να πω λοιπόν ότι γενικότερα αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε... Κοίτα, τώρα οι κοινωνίες έχουν και αυτές τα προβλήματά τους. Τώρα δάσος, πόλη, τι διαφορά έχει, όλα να ζούγκλανε που λένε. Εξαιρετικό. Ορίστε, θα κάνει καλό πόνο. Κύριε, μη φεύγετε, σας παρακαλώ, δηλαδή υπάρχει το... Είχα φορέσει την πετσέτα για το φαγητό. Το μικρόφωνο πού πήγε, κύριε? Μισό, να γίνει κοντινό στις κάρτες. Μόνο σου πρέπει να κάνει. Καλά, εξαιρετικό, γράφεις. Κάνω. Ωραίες κάλτσες, εγώ δεν φοράω κάλτσες, φοράω καλσόνο. Εσύ έχεις ντυθεί σεξ δημοσιογράφο. Τους έχεις δημοσιογράφους από πού προέκυψε? Εγώ μάγισσα είμαι, κοίτα το καπέλο. Επειδή πάντα είσαι όμορφη. Καλέ τα παραλέξεις.